Να δούμε. Εδώ σε αυτό το σπάσιμο θα κριθεί ένας τίτλος. Το σπάσιμο είναι καλό και μπήκανε μπάλες και κατέβηκαν μπάλες. Μπήκε το 1 και το 2 είναι η μπάλα που θα πρέπει να παίξει, πολύ κοντά στην τρύπα. Δεν θα μπορούσε να ζητήσει αυτή τη στιγμή ο Γιάννης κάτι καλύτερο. Λίγο να κρατήσει την ψυχραιμία του και θα το πάρει αυτό το Eurotour. Παρά το γεγονός ότι χάθηκε η μεγάλη ευκαιρία πριν, υπάρχει άλλη μια πολύ μεγάλη ευκαιρία τώρα. Δεν υπάρχει περίπτωση να ξεκινήσει να παίζει ο Γιάννης Βασάλος αν δεν είναι 100% σίγουρος για το τι θα παίξει, πώς θα χειριστεί αυτό το τραπέζι, ακριβώς που θα στείλει την άσπρη μπάλα. Φαινομενικά δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Αν καταφέρει τώρα να έρθει καλά από το 3 στο 4, φαινομενικά το μπιλιάρδο είναι εύκολο. Αλλά είναι για να κατακτήσει ένα Eurotour και είναι και η πρώτη φορά που κυνηγάει κάτι τέτοιο ο Γιάννης Βασάλος. Επομένως, όπως είπα και πριν, η πίεση είναι πάρα πολύ μεγάλη. Εδώ επιλέγει να μείνει μακριά από το 4, να μην πιέσει καμία μπάλα. Αυτή είναι μια πάρα πολύ κρίσιμη στεκιά. Και αυτό διότι υπάρχει και ειδικά για αυτό το χρονικό σημείο πολύ μεγάλη απόσταση ανάμεσα από την άσπρη και την μπάλα. Εάν μπει αυτή η μπάλα, τότε τολμώ να πω ότι η συνέχεια θα είναι ρουτίνα, έτσι όπως είναι οι μπάλες, αλλά εδώ κρίνονται όλα. Καταπληκτική μπάλα από το Γιάννη Βασάλο. Καταπληκτικό χτύπημα. Με τόση πίεση κατάφερε να παίξει το 4 ακριβώς έτσι όπως έπρεπε. Και τώρα από το 7 στο 8 δεν υπάρχει πρόβλημα. Και βέβαια από το 8 στο 9 δεν υπάρχει απολύτως κανένα πρόβλημα. Βέβαια ο Γιάννης Βασάλος θέλει να είναι σίγουρος ότι δεν θα κάνει κάποιο αβίαστο λάθος όπως πριν. Θα πιέσει λιγάκι για να πάει μπάλα στη μικρή σπόντα. Και τώρα χρειάζεται ένα στοπάκι στην 8 και το 9 να παιχτεί αριστερά. Αυτή είναι μια φάση που υπό φυσιολογικές συνθήκες δεν χάνει ποτέ ο Γιάννης Βασάλος. Οι συνθήκες δεν είναι φυσιολογικές. Αυτή τη στιγμή δεν χάνεται η 8. Αυτή η 9 λοιπόν για την μεγαλύτερη διάκριση της Ελλάδας στο αμερικάνικο μπιλιάρδο. Μέσα είναι βέβαια. Ο Γιάννης Βασάλος το πανηγυρίζει και το αξίζει. Μεγάλη πίεση την οποία αφήνει να βγει ο Γιάννης Βασάλος με την 9. Ο Τόνι Ντρέγκο θα του δώσει το χέρι υποτικά. Μεγάλες στιγμές λοιπόν για τον Γιάννη Βασάλο, μεγάλες στιγμές για το ελληνικό μπιλιάρδο. Ο Γιάννης σε λίγη ώρα θα σηκώσει αυτό το πολύ μεγάλο και όμορφο κύπελο το οποίο ήταν ανάμεσα στους δύο παίκτες καθ' όλη τη διάρκεια του τελικού. Και εδώ βλέπουμε πως τελείωσε αυτή η διοργάνωση και ο πανηγυρισμός του Γιάννη. Το πρώτο χρυσό μετάλλιο λοιπόν για τους άντρες όσον αφορά το αμερικάνικο μπιλιάρδο στην Ελλάδα.
Well, congratulations, John. That was a great victory for you. Thank you very much, David. Πολλά συγχαρητήρια λοιπόν. Ο David Morris λέει ότι ξεκίνησε ο Τόνι, πήρε τα δύο πρώτα παιχνίδια και χάνεις με 2-0. Τι σκέφτηκες εκεί, εφόσον είναι τόσο γρήγορος ο Τόνι Ντράγκο και δεν πρέπει να του δίνουν τέτοια προβαδίσματα. Ο Γιάννης λέει ότι ίσως επειδή ήταν ο πρώτος μου τελικός έκανα κάποια λάθη στην αρχή, δεν θυμάμαι ακριβώς πού, αλλά το καλό για μένα ήταν ότι και ο Τόνι έκανε κάποια λάθη και μπορούσα να παίξω καλύτερα, μπορούσε να λυθεί το χέρι μου. Είναι ασυνήθιστο, λέει ο David Morris, για τον Τόνι Ντρέγκο να κάνει αυτά τα λάθη. Γιατί πιστεύεις ότι έγινε αυτό? Δεν έχω ιδέα, αλλά νομίζω ότι αν εγώ δεν έκανα κάποια λάθη στο ξεκίνημα θα μπορούσα να είχα φύγει πιο πολύ μπροστά, περισσότερο από όσο ήμουνα στο μέσο του μάτς. Και μιλώντας για λάθη, λέει ο David Morris, τι έξι ήταν αυτό που έχασες στο 9-8. Η αλήθεια είναι, λέει ο Γιάννης, ότι ήμουν πολύ νευρικός. Αυτή είναι η αλήθεια. Ήταν το πρώτο μου Eurotour στο οποίο ήμουν στο μεγάλο τελικό, και για ένα παίκτη σαν και εμένα, για τον οποίο λένε στην Ελλάδα ότι πρέπει να διεκδικεί αυτά τα τουρνουά, το να φτάσεις στην στιγμή που πραγματικά το κάνεις είναι κάτι διαφορετικό. Ήταν στα χέρια μου και ευτυχώς κέρδισα στο τέλος, γιατί πάντα θα την είχα αυτή την έξι στο μυαλό μου αν το έχανα το μάτς. Το μάτς γίνεται 9-9 και είναι το σπάσιμο δικό σου. Τι πέρναγε από το μυαλό σου, πώς έπρεπε να συγκροτηθείς και πάλι? Σκέφτηκα, αν βάλω μπάλα και βλέπω την πρώτη μπάλα, τότε μπορώ να καθαρίσω, και δεν ήθελα να πληρώσω αυτό το λάθος που έκανα στην 6, θα ήταν πολύ σκληρό για μένα. Είσαι άξιος νικητής, λέει ο David Morris. Ξέρω ότι δεν είναι η τελευταία φορά που θα σε δούμε. Πολλά συγχαρητήρια και θα περιμένουμε να σε δούμε στο Eurotour της Ολλανδίας. Το επόμενο τουρνουά λοιπόν για τη σειρά των Eurotour στην Ολλανδία, στο Βέρτ, στις 12 Σεπτεμβρίου, και η μεγαλύτερη ώρα για τον Γιάννη Βασάλο, η ώρα της απονομής, το βαρύτιμο τρόπαιο στα χέρια του. Ο Γιάννης Βασάλος είναι ο μεγάλος νικητής για το Eurotour της Αυστρίας.